Αυτοί είναι οι καλύτεροι δίσκοι που βγήκαν μέσα στο 2023. Προχωράμε λοιπόν στο νούμερο 3. Ελπίζω να μην με κράξετε που το έχω νούμερο 3. Καλησπέρα. Είμαι ο Γιώργος. Παρακολουθείτε τα Λιμά. Ένα διαφορετικό βίντεο από συνήθως. Χτες προηγήθηκε ένα poll στο οποίο σας ρώτησα αν θα σας ενδιέφερε να δείτε ένα βίντεο σχετικά με το hip hop μέχρι το κλείσιμο του έτους. Και σήμερα θα ήθελα να μιλήσουμε για τα 5 καλύτερα άλμπουμ, τους 5 καλύτερους δίσκους rap που άκουσα εγώ φέτος. Για να αναγνωρίσω λίγο τις προκαταλήψεις μου πριν μου πείτε γιατί ξέχασε τον Α δίσκο, γιατί ξέχασε το Β, ξέρω. Να σας πω πρώτα ότι με εξητάρει το λυρικό rap, το rap αυτό που έχει ένα παραπάνω κοινωνικό μήνυμα που θα σε κάνει να σκεφτείς λίγο παραπάνω. Λοιπόν, χωρίς πολλά, προχωράμε στο νούμερο 5, το οποίο είναι το Θράσος από Νέγρο του Μοριά. Τον οποίο πολύ τελευταία το λένε Ταφμή, δεν ξέρω, έχει υπάρξει κάποιο politically correct θέμα με το να λέμε Νέγρος του Μοριά. Ένας πολύ ιδιαίτερος δίσκος, γενικά κάθε δίσκος που θα δείτε κάπου έχει καινοτομήσει. Βλέπω ποια κομμάτια είναι μέσα και από αυτά μπορώ να διακρίνω σαν αγαπημένα μου το Κομπορίμον και Άπλιστος, που προφανώς ούτε εγώ ούτε εσείς ξέρατε τι σημαίνει Κομπορίμον, το γκουγκλάρατε. Τελικά σημαίνει αυτός που κομπάζει, αυτός που καφιέται. Με fit rack και κρυφό fit λιλά. Νομίζω είναι η φωνή της. Τέλος πάντων έχει μια γυναικεία φωνή μέσα. Πολύ καλό το υπόγειο και το αλκοόλ. Αυτά έχω διακρίνει ως 3 αγαπημένα, αν έπρεπε να αναφέρω κάποια. Παραγωγές βλέπω εδώ κυρίως από την Masla G κτλ. Γνωστή στον χώρο του, έτσι, του λυρικού rap. Ειδικά ο Masla G έχει συνεργαστεί και με τον Μικροκλέφτη παλαιότερα. Μου αρέσει που έτσι φαίνει ο Νέγρος του Μοριά κάποια κοινωνικά ζητήματα μέσα στα κομμάτια του. Π.χ. στο Κομπορίμον και Άπλιστος αναφέρει ότι η μητέρα που αγαπούσα τόσο κάποιες φορές με χτυπούσε και αυτό έχει ως αποτέλεσμα τώρα πάνω στη διένεξη, πάνω στο μάλωμα με τον άλλον, τέλος πάντων, να σκέφτομαι κι εγώ να σηκώσω χέρι. Μου αρέσει έτσι που πέρα από τα ωραία beats, από τα ωραία flows, έχει έναν τρόπο να περνάει και μικρά κοινωνικά έτσι στίγματα ως μαύρος που ζει στην Ελλάδα, στην Κυψέλη πιο συγκεκριμένα. Είναι το πρώτο του είδους του, αν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει είδος αυτό το τραμπέτικα. Πολύ διαφορετικός ήχος, ξεφεύγει λίγο από, λίγο τον υλισμό του rap και μου αρέσουν και πάρα πολύ οι παραγωγές, γιατί δεν είναι το κλασικό hip hop. Πολύ ωραίος δίσκος, αν δεν τον έχετε ακούσει, ακούστε το. Ακούστε γενικά και τα feats του Νέγρου και το Dove Session του, έχει πράγματα να προσφέρει σαν artist. Και προχωράμε με περισσή περηφάνεια και ταχύτητα στο νούμερο 4. Το οποίο θεωρώ το να λέμε νούμερο 4 δίσκος του 23 το αδικεί λίγο, γιατί είναι πραγματικά αρκετά καινοτόμος. Κάνω λόγο για το Cash Out των Τσάκη και Μικρού Κλέφτη. Πραγματικά, αν είναι ένα πράγμα το οποίο μπορώ να διακρίνω από αυτό το δίσκο, είναι οι απίστευτες παραγωγές σε κάθε κομμάτι. Δηλαδή, ακόμα και κομμάτια που δεν επιστρέφω τόσο σε αυτά είναι απίστευτοι. Το μεγαλύτερο μέρος από τις παραγωγές έχει γίνει από τον Damn Boy, τον οποίο δεν τον ήξερα καν και μου άρεσε πάρα πολύ, ειδικά στο loadout, το drop, έτσι όπως αλλάζει το beat στη μέση του τραγουδιού, είναι πολύ ωραίες λεπτομέρειες και θεωρώ ότι από αυτόν τον αριθμό album και μετά, δηλαδή από το 4 μέχρι το 1, υπάρχουν πολύ λίγα skips. Βλέπουμε εδώ όλα τα κομμάτια λέμε για Big Dogs, Hot Wheels, το οποίο μπορεί να είναι και το αγαπημένο μου κομμάτι μες στο δίσκο, το αμάξι που είναι πάρα πολύ καλό, πολύ vibe κομμάτι, συγκεκριμένα για όταν είσαι σε αμάξι. Το γνωστό κομμάτι με το φαλικό σύμβολο. Δεν βλέπω κάποιο κομμάτι το οποίο δεν θα άκουγα. Ίσως το Goddamn σε σύγκριση με τα υπόλοιπα υστερεί λίγο στιχουργικά, αλλά και πάλι θα το ακούσω για να ακούσω το κομμάτι εκείνο το Big Boys με τα Big, κάτι δεν θυμάμαι, με το Φώτη γελάμε μαλάκα Beats Please. Είναι πολύ ενδιαφέρον το πως κάποιοι άνθρωποι που έχουν ξεκινήσει το rap το 97, το 96 καταφέρνουν και επικοινωνούν με κόσμο δικιάς μου ηλικίας και τα rap τους έχουν αντίκρισμα και σε εμένα και σε παιδιά ακόμα μικρότερης ηλικίας από εμένα. Δηλαδή, αν σκεφτείτε πως ξεκίνησε ο Τσάκη στο Bong που έχουν boom bap και τώρα κάνει αυτά τα πράγματα που είναι λίγο, πατάει λίγο στο R&B, πατάει λίγο στο dancehall, είναι πολύ ενδιαφέρον. Ο Μικρός Κλέφτης για μένα ήταν πάντα top 5, στους top 5 καλύτερους ράπερς στην Ελλάδα
Period. Επίσης, κάτι που μου αρέσει στις δουλειές του μικρού κλέφτη είναι η αισθητική του στο οπτικό κομμάτι. Κάτι το οποίο το έχει και ο Sasuke, άσχετο αυτό. Φέτος δεν έβγαλε δίσκο, δεν θα το αναφερθεί. Αν ήταν πέρσι όμως θα αναφερόταν. Μου αρέσει πάρα πολύ ότι όλα τα κομμάτια έχουν συγκεκριμένη αισθητική, η οποία συνδέεται με την φωτογραφία του άλμπουμ. Τα visualizer στο Spotify είναι αντίστοιχου ύφους. Ακόμα και στην live παρουσίαση δίσκου που κάναν ήταν ντυμένοι σε αντίστοιχο ύφος. Γενικά μου αρέσει όταν ο καλλιτέχνης, ας πούμε, παράγει ένα image και είναι συνεπής σε αυτό το image. Θέλει να περάσει μια συγκεκριμένη εικόνα, τέλος πάντων. Προχωράμε λοιπόν στο νούμερο 3. Ελπίζω να μην με κράξετε που το έχω νούμερο 3. Είναι φθηνά Tricks Bloody Hawk. Ένας δίσκος ο οποίος έχει αναφερθεί και στο προηγούμενο βίντεο στις ποδοσφαιρικές αναφορές στο hip hop. Αν δεν το έχετε δει, τρέξτε και δείτε το αυτή τη στιγμή. Έχουμε κάνει ένα πολύ ωραίο βίντεο με τον Δημήτρη από το Freestyle Podcast. Ένας δίσκος ο οποίος στα social media, κυρίως στο TikTok, έχει φάει ανεξήγητο hate με την μόνη αιτιολόγηση ότι δεν είναι το κομπλεξικό. Θεωρώ ότι πρέπει να αντιληφθούμε ότι δεν γίνεται να βγάζει ο καλλιτέχνης του ίδιο συνέχεια. Δηλαδή, υπάρχει εξέλιξη και ως προς τον χαρακτήρα του και ως προς τη μουσική του. Έχουμε εδώ κομματάρες βασικά. Τι να σας πω. Από τα 12 κομμάτια με πιάνω να επιστρέφω στα 8 σίγουρα. Ταβάνι, κομματάρα, το είχαμε αναφέρει. Αν απόψε φύγω. Πολύ ωραίο hit, πολύ ωραίο interpolation από τη Μαρσό. Μαχαλάς, κομματάρα. Το Καύλα με Bloody Hawk και Wang. Ο Wang έχει φέτος το καλύτερο feature run που έχω ακούσει από Έλληνα καλλιτέχνη. Δηλαδή σε όποιο κομμάτι μπαίνει, είτε αυτό λέγεται North Fiesta, είτε λέγεται στο Επικίνδυνοι Πολίτες. Σε όλα τα κομμάτια μπαίνει και κάνει deliver κάθε φορά. Πάρα πολύ καλή χρονιά για το Wang γενικότερα. Πίεση, κανένας δεν με νιώθει. Facts, Ikea, Λουλούδι που είχε βγει, ιστορίες με τον Danny Gambino. Είναι ένας δίσκος που παρόλο που δεν λέει μια ολόκληρη ιστορία, είναι καλός γιατί απλά το κάθε ένα κομμάτι το οποίο απαρτίζει τον δίσκο είναι άρτιο. Δεν αφηγείται μια μεγαλύτερη ιστορία, αλλά παρόλα αυτά τα επιμέρους κομμάτια είναι πάρα πολύ καλά και στοχευμένα. Κλασικά ο Bloody, απίστευτη δομή στα raps του, πολύ έξυπνο στίχο, πολύ πονηριά στο στίχο. Αν έχω κάποιες παρατηρήσεις, ας πούμε, είναι ότι το ζωγραφιά για τα δικά μου τα γούστα μου φάνηκε λίγο έντεχνο, λίγο pixelax. Το refrain ήταν λίγο πολύ, πώς να σας το πω, πολύ αφηρημένο για τα δικά μου τα γούστα. Και το φάντασμα δεν καταλαβαίνω στο τέλος του twist, αν δεν το έχετε ακούσει, δεν θα επεκταθώ παραπάνω. Επίσης, είναι ενδιαφέρουσα η ικανότητα του Bloody να παραμένει, να μπορεί να καβαλήσει τα waves. Δηλαδή υπάρχουν αναφορές σε pop κουλτούρα, υπάρχουν αναφορές στο beef Liaga με light. Δηλαδή βλέπεις ότι σιγά σιγά από εκεί που ο Bloody ήταν σε μια γωνία και εμείς κάνουμε αυτό το κομμάτι και ξέρω εγώ να γαμηθούν όλοι οι άλλοι, σιγά σιγά ενσωματώνει κάποια στοιχεία της pop κουλτούρας και τα επομίζεται προς όφελός του, ας πούμε, για να κάνει καλύτερο rap ή πιο current rap. Πράγμα το οποίο είχε κάνει και ο Eminem παλιότερα, ας πούμε. Μου εννοώ ότι όσο προχωράει ο καιρός, γίνεται όλο και πιο κομμάτι της pop κουλτούρας. Πράγμα το οποίο αποδεικνύεται κιόλας και από την θέση που έχει στους κορυφαίους καλλιτέχνες, νομίζω είναι κάπου στην δεκάδα για στους most listened artists της φετινής χρονιάς. Πολύ γρήγορα προχωράμε στον επόμενο δίσκο, το οποίο είναι το νούμερο 2. Για αυτό το δίσκο θα χρειαστεί να κάνω μια μικρή αλλαγή. Αν μου δώσετε απλά 3 δευτερόλεπτα θα επιστρέψω. Επανήλθα λοιπόν. Καλά καταλάβατε. Νούμερο 2 είναι ο δίσκος Witches της Μαρσό. Εντάξει, κοροϊδεύω. Προφανώς ο δίσκος είναι το Επικίνδυνοι Πολίτες, Danny Gambino. Ένας πολύ αγαπημένος δίσκος. Τώρα, εντάξει, η αλήθεια είναι ότι έχω και μια τεράστια προκατάληψη προς τον Danny, γιατί είναι ο most listened artist μου τα τελευταία 2 χρόνια. Ένας δίσκος που για μένα, αν και κάποιοι θα διαφωνήσουν, δεν έχει πραγματικά ούτε μισό skip. Όλα τα κομμάτια ακούγονται. Όλα τα κομμάτια έχουν replay value, έχει κοινωνικές αναφορές σε ζητήματα με βιασμούς, γενικά την κατάσταση με το κράτος και την αστυνομία, τα οποία όσο και να περάσει ο καιρός θα συνεχίσουν να είναι επίκαιρα. Δεν υπάρχει κομμάτι το οποίο να μην έχω ακούσει από 17 φορές. Είτε αυτό είναι το πιο μικρό single που είναι το τρένο, ας πούμε, είτε είναι το Νέοι στο νοσοκομείο, το οποίο έχω κάψει. Νέοι στο νοσοκομείο, επίσης απίστευτη κομματάρα, ίσως το καλύτερο verse της χρονιάς από το Wang. Τόσα πολλά quotes, δηλαδή οι μπάρες είναι κάθε σειρά είναι και μια μπάρα που είναι για replay, ας πούμε. Ξεκινάει με το Συμπλοκές, το οποίο είναι ένα πολύ ωραίο κομμάτι. Έχουμε το Σαραντάρια, στο οποίο ο Bloody έχει ένα
πολύ ωραίο verse. Έχουμε το flow και στα γραφεία. Γενικά μου άρεσε πάρα πολύ ο τρόπος που καλλιτεχνικά το προσέγγισε. Ερχόταν μαζί συνοδευτικά με μια ταινία μικρού μήκους, η οποία πεζόταν σε special event τέλος πάντων πριν τον δίσκο. Γενικά μου αρέσει όταν ο δίσκος δεν είναι απλά ένα compilation από τραγούδια, όπως θα έκανε για παράδειγμα ο Τρανός ή κάποιος αντίστοιχου βεληνικούς, αλλά είναι μια γενικότερη απόπειρα να κάνεις μια δήλωση, να πεις κάτι που θέλεις, έτσι, για να το θέσω με τον πολύ ευρύ τρόπο. Δεν διαφέρει πάρα πολύ στιλιστικά από το Τσιγάρα στα Βαλκάνια, αλλά θεωρώ είναι δηλωτικό της ποιότητάς του το γεγονός ότι μόλις βγήκε το Επικίνδυνοι Πολίτες, σταμάτησα σχεδόν εντελώς να ακούω κομμάτια από το Τσιγάρα στα Βαλκάνια. Είναι ένας δίσκος ο οποίος θεωρώ θα μείνει. Μιλάει λίγο και το fanboy μέσα μου, αλλά πραγματικά δεν μπορώ να διακρίνω αρνητικά, πέρα από το ότι θα μπορούσε να επισημάνει κάποιος το γεγονός ότι θεματικά δεν έχει τόσο μεγάλη απόκληση από το Τσιγάρα στα Βαλκάνια. Θεωρώ ότι το έργο του Ντάνι είναι και αντανάκλαση των αγανακτισμένων. Δηλαδή του κόσμου, ηλικιακά κοντά δικιά μου ηλικία, που είναι αγανακτισμένος με την τωρινή κοινωνικοπολιτική κατάσταση. Ίσως να φταίει και ότι εγώ το hip hop το αντιλαμβάνομαι ως κάτι παραπάνω από τραγούδια, αλλά έτσι το βιώνω. Αφού αγγίξαμε και το νούμερο 2, ήρθε η ώρα να μιλήσω για το νούμερο 1, για το οποίο δεν χρειάζεται καν να δω τα tracks και ποιος τα έχει κάνει produce τέλος πάντων. Κυρίες και κύριοι, το νούμερο 1 και συνεπώς το δίσκο τον οποίο εκτίμησα πιο πολύ αυτή τη χρονιά είναι προφανώς το Arte Povera του Beach Please. Ήμουνα εκεί από τη στιγμή που άρχισε να κάνει roll out αυτή η ιδέα, δηλαδή από τη στιγμή που εμφανίστηκε στο Καφτατζόγλιο επάνω στο πιάνο και δεν καταλαβαίναμε τίποτα και απλά βλέπαμε ονόματα από rappers που γνωρίζαμε και λέγαμε τώρα τι θα κάνει αυτός, ας πούμε. Και θυμάμαι κάποιες ώρες αφού τελείωσε η συναυλία του Λέξ στο Καφτατζόγλιο να πηγαίνω και να γκουγκλάρω Arte Povera και να μην βγαίνει τίποτα. Να βγαίνει μόνο τι σημαίνει το Arte Povera ως καλλιτεχνικό κίνημα στην Ιταλία, ας πούμε. Είναι ένας δίσκος που, αν έχει συνοδευτεί νωρίτερα από το μότιτλο ντοκιμαντέρ, πραγματικά εμένα που θέλω να πιστεύω ότι είμαι δημιουργικός άνθρωπος, με έκανε να νιώσω, εννοείται διάθεση να δημιουργήσω κι άλλο, αλλά με έκανε να νιώσω ότι τι έχει σκεφτεί, πόσο ευφυής πρέπει να είναι αυτός ο άνθρωπος για να έχει μηχανευτεί όλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, ότι είχε ετοιμάσει έναν δίσκο, έχει έναν ολόκληρο δίσκο, ο οποίος είναι dubstep και κλασική μουσική, και θα τον βγάλει δεύτερο, γιατί το κοινό δεν ήταν έτοιμο ακόμα. Έπρεπε να γίνει το Arte Povera. Ή ας πούμε το γεγονός ότι στην ταινία μέσα λέει ότι έπαιζε το κομμάτι που ήξερε ότι θα πατήσουν οι rappers δεύτερο, ώστε να πούν αμέσως ναι αντί για πρώτο. Γιατί πιθανώς να τους δημιουργούσε, ας πούμε, κάποιες αμφιβολίες το αν έμπαινε πρώτο το κομμάτι. Ο δίσκος είναι κάτι το οποίο δεν έχω ακούσει και πολύ πιθανό να μην το ακούσουμε και ποτέ ξανά. Ποτέ δεν έχει πάρει σε αυτό το πράγμα να πάει κάποιος να γράψει μόνος του όλη την χοροδία και τα όργανα και μετά να βάλει αυτό το στοιχείο κλασικής μουσικής πάνω σε 808, σε μπιτάκια, σε trap μπιτάκια. Ακόμα κι αν δεν έχει τόσο μεγάλη συνοχή σαν project, ο μόνος σύνδεσμος, ας πούμε, μεταξύ των κομματιών είναι το είδος μουσικής στο οποίο ανήκουν. Είναι ένας άρτιος δίσκος. Θα ήθελα να έχω αυτό το συναίσθημα που ήμασταν στο αμάξι με ένα φίλο μου, πηγαίναμε σε ένα φιλικό σπίτι και βάλαμε το intro και λέμε τι θα ακούσουμε τώρα, ας πούμε. Δηλαδή ήταν αυτή η έκπληξη, αυτή η ανυπομονησία και στο τέλος αυτό το payoff, το ότι άξιζε αυτό που είδες και όλο αυτό το build-up, η ταινία και όλα αυτά. Επίσης, θα ήταν άδικο αν δεν ανέφερα το πόσο άρρωστη ήταν αυτή η παρουσίαση δίσκου. Είναι ένα κόνσεπτ το οποίο βλέποντάς το αρχικά δεν μπορείς να το συλλάβεις. Επαναλαμβάνομαι περαιτέρω, ήταν ένας δίσκος ο οποίος με συγκίνησε, με έκανε να νιώσω έτσι μέλος μιας ευρύτερης κοινότητας και ότι αξίζει αυτό το πράγμα. Η ενασχόληση με το hip hop, ότι παραπάνω από μουσική, αυτό που έλεγα πριν, γι' αυτό είναι νούμερο 1, γιατί με έκανε να νιώσω ότι είναι μέρος μιας κουλτούρας. Φαίνεται πάρα πολύ down to earth. Μέσα του κρύβει τρελή ευφυΐα, τουλάχιστον μουσικά, δεν ξέρω πώς είναι σαν άνθρωπος. Αυτά πάνω κάτω. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Αν παρακολουθήσατε, γράψτε μου παρακαλώ στα σχόλια ποιοι ήταν οι αγαπημένοι σας δίσκοι. Συγγνώμη αν παρέλειψα κάποιον. Like, κάντε subscribe αν δεν έχετε κάνει ήδη, γιατί κάπου το 90% αυτό που μας βλέπουν δεν έχουν κάνει subscribe. Και καλή συνέχεια.